Μπράβο! Μπράβο! Το βίντεο εδώ λέει. Τράβα. Ότι δεν φοβόταν να μην χτυπήσει κανένα παιδί. Έκανα και zoom τώρα, περίμενε. Ωραία. Πού πάνε στη Μαδούρα, πάνε και γυρνάνε. Ναι. Στη Μαδούρα και γυρνάνε. Τράβα λίγο το τράβα. Δεν έχω καλό τέτοιο. Παίζει. Στο zoom. Κάποιος πάει τόπο ξυπέρα για... Πολύ ωραία. Τι, πάνε και ξαναπάνε. Ναι. Είναι 50 πισίνα είναι το που έχουν κάνει. Εδώ, κοίτα. Πολύ ωραίο πάντως, εμένα μ' άρεσε πολύ σαν εμπειρία. Πάμε! Το παιδί είναι κολυμβήτρια, φαίνεται. Πάμε! Έλα, Μίτσο! Ο Αντρέας είναι εκεί. Έλα, Αντρέα! Πάμε, Γιώργο! Πάμε! Πάμε, Λαθή! Οι άλλοι τερματίζουν. Έλα, Βλάση, γρήγορα! Μάτα στο λαιμό, στο λαιμό! Έρχονται οι πρώτοι. Οι άλλοι πάνε... Πάμε! Θα στοιχήσουν τώρα. Πρώτος. Μπράβο, πολύ ωραία. Μπράβο. Πάμε, Μαρίνα, πάμε! Πάμε την αλλαγή. Πάμε αλλαγή. Πάμε στα παπούτσια. Έλα παιδιά, πάμε, πολύ ωραία, μπράβο. Φύγαμε. Χειροκροτάμε! Μπράβο παιδιά. Έλα, τρίτος κυνήγα. Μπράβο! Άρα, πίσω! Έλα, Χριστό! Κάρτα! Ποινή! Έλα, φύγατε! Πάμε. Μπράβο παιδί. Χειροκροτάμε, παιδιά, χειροκροτάμε! Όπω και καλτσάκιδες ποινής, κάνουμε χρόνο. Πρώτη είσαι, λες να βγει πιο πρώτη καμιά άλλη. Φύγαμε, μπράβο κοπέλα μου. Δεν πειράζει, έχει σιώσει το τρέξιμο. Ξέρω μόνη της είναι. Μόνη της είναι. Πάμε παιδιά. Έφυγες. Πω. Αυτό είναι. Ρε Ξυπόλυτος, θα πας εσύ, 1 χιλιόμετρο πας και Ξυπόλυτος, δεν τρέχει τίποτα.